Ενεργοποιείται προσεχώς το Γραφείο Πολιτικής Άμυνας που ιδρύθηκε στο Δήμο Ηρακλείου με οδηγία της κυβέρνησης ένα χρόνο μετά τον Ουκρανικό πόλεμο, ενώ ανάλογες αποφάσεις υπήρξαν και για άλλους Δήμους της χώρας μας. Ζητούμενο αποτελεί η αναζήτηση υπόγειων χώρων που μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως καταφύγια προκειμένου να προστατευτούν οι πολίτες για μεγάλο χρονικό διάστημα στην περίπτωση εμπόλεμης κατάστασης σε βάρος της χώρας μας. Περιμένουμε οδηγίες από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, το Υπουργείο Εσωτερικών, προκειμένου με την επιχορήγηση του κράτους γίνουν οι απαραίτητες μελέτες, οι απαραίτητες διαδικασίες, αλλά κυρίως οι απαραίτητες κατασκευές αυτών των συγκεκριμένων καταφυγίων. Προς αυτή την κατεύθυνση θα καταβληθούν προσπάθειες για την εξασφάλιση κονδυλίων από την κυβέρνηση, προκειμένου να τρέξουν οι σχετικές διαδικασίες διερεύνησης ή δημιουργίας κατάλληλων χώρων. Πρέπει να δημιουργηθούν και νέοι χώροι. Σαφέστατα. Εάν θέλουμε να λειτουργήσουμε ως μια σύγχρονη πόλη, μια σύγχρονη χώρα θα έλεγα, απλά προληπτικά, για λόγους ασφαλείας ενδείκνυται διαχρονικά, πόσο μάλλον σήμερα που στην ευρύτερη περιοχή υπάρχει απεσταθεροποίηση. Επιβάλλεται λοιπόν για λόγους προληπτικούς να οργανωθεί το Γραφείο Πολιτικής Άμυνας και στο Δήμο Ηρακλείου. Η ειρήνη δεν είναι αυτονόητο πράγμα και το βλέπουμε στη γειτονιά μας και όχι μόνο, και το είδαμε και στα Βαλκάνια και στη Σερβία. Καλό θα είναι να σοβαρευτούμε, διότι δυστυχώς οι μοντέρνοι πόλεμοι οδηγούνται μέσα στις πόλεις και όχι στα σύνορα όπως ξέραμε παλιά. 28 Οκτωβρίου. Και στις πόλεις υπάρχει πολλής κόσμος χωρίς αντανακλαστικά. Ο λεγόμενος άμαχος πληθυσμός δεν έχει επαφή με την Ήπεθρο και θα πρέπει να προβλέψει η πολιτεία από πριν και χώρους συγκέντρωσης και χώρους ίδρευσης και χώρους υγιεινής και χώρους προστασίας από θραύσματα και αχρίαστο να είναι. Πριν 4 χρόνια, ο τηλεοπτικός φακός κατέγραψε εικόνες συγκατάληψης σε καταφύγια αποθήκευσης πολεμικού υλικού και όχι μόνο. Χαρακτηριστικές ήταν οι εικόνες στην περιοχή του Καρτέρου, στον δρόμο προς Πρασά, αλλά και στο Κακό Όρος, όπου είχαν σκαφτεί ορίγματα προστασίας. Στα καταφύγια που δημιουργήθηκαν στα υπόγεια σπιτιών το 1930, σε βίγλα ανάληψη λεωφόρο Δημοκρατίας και όχι μόνο, αναφέρθηκε ο ιστορικός ερευνητής Κωνσταντίνος Μαμαλάκης. Στο Ηράκλειο από το Μεσοπόλεμο, δηλαδή από το 1920-30, κάποια σπίτια στη σημερινή λεωφόρο Δημοκρατίας έχουν ακόμα καταφύγια στα υπόγειά τους. Όταν τα έχτιζαν δηλαδή, προέβλεπαν καταφύγια. Εμείς αργήσαμε και αργούμε πάντα, πάμε περίπου ένα αιώνα πίσω σε όλα μας. Οι Γερμανοί στην περίοδο της κατοχής, όχι μόνο για τους εαυτούς τους, αλλά και για τους πολίτες είχαν φροντίσει, όχι επειδή ήταν καλοί άνθρωποι, αλλά τους υποχρέωνε η συνθήκη. Και ανά γειτονιά υπήρχαν καταφύγια ορισμένα και καθορισμένα με πόρτα και οι γείτονες είχαν ένα είδος ταυτότητας, ένα είδος πάσου και ήξερε καθένας σε ποιο καταφύγιο θα πήγαινε όταν και εφόσον γινόταν συμμαχικός βομβαρδισμός, έτσι ώστε να προστατευτούν και πολίτες και στρατιώτες. Στο νησί μας υπάρχουν 140 καταφύγια εναέριας προσβολής, εκ των οποίων τα 70 υπάρχουν στο Ηράκλειο, τα οποία θα μπορούν να φιλοξενήσουν και προστατέψουν πολίτες για λίγες ώρες. Θα πρέπει και εμείς να αναπτύξουμε τέτοια κουλτούρα με πρωταγωνιστή την πολιτεία και εννοείται, σας ξαναλέω, ότι θα πρέπει να δημιουργηθούν τέτοιοι χώροι, ομιγέννητο, φυσικά αχρίαστη να είναι, αλλά θα πρέπει και ήδη υπάρχουν να έχουν ανθρώπινες συνθήκες, να μπορούν να φιλοξενήσουν κόσμο για αρκετές ώρες. Εννοείται θα πρέπει και ο αριθμός να είναι μεγαλύτερος, το δυνατόν σε αναπερίπτωση και αναπόλυ.